Γεια σας καλά μου φιλαρούδια, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Όπως βλέπετε ένα μάτι είναι βαμμένο, το άλλο όχι. Θα βάλουμε και λίγο από αυτό στο άλλο μάτι. Κάτι δοκίμασα τέλος πάντων, κάτι καινούριες βλακίες. Κακό. Αν ασχολίαστο λίγο το μακιάζ, απλά δοκίμασα κάτι βλακίες, επειδή εδώ κάνουμε ένα μικρό ξεκαθάρισμα με κραγιόνια. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι έχω πάρα πολλά κραγιόνια, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα δεν τα χρειάζομαι. Αυτό εδώ το lip combo που έχω, επειδή έχω γενικά λεπτά χείλη, ρε παιδί μου, όχι ότι γίνανε ιδιαίτερα κάπως μεγάλα, αλλά δεν θα έπρεπε και οπωσδήποτε να είναι μεγάλα, αλλά άμα έχω όρεξη να τα κάνω λίγο πιο μεγάλα, ή τέλος πάντων λίγο πιο plumpy. Λίγο πιο plumpy και καλά, plumpy. Αχ, ηρητίδες. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω βρει ένα ωραίο lip combo, να σας το δείξω, πριν ξεκινήσουμε με το βίντεο και με τα favorites, όπως λέει ο τίτλος, του Δεκέμβρη. Να σας πω ότι το πιο ωραίο lip combo, το πιο ωραίο lip combo που έχω βρει το τελευταίο καιρό και μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτό εδώ. Και έχω εδώ τη NYX, το 855 νούμερο, που είναι αυτό για το περίγραμμα. Πάντα ήθελα να το κάνω αυτό. Και ξεκινήσουμε το βίντεο, όπως λέει και ο τίτλος, τα αγαπημένα μου του Δεκέμβρη. Είναι κάτι άσχετα που έχω αγοράσει, κάτι άσχετα πραγματάκια. Δεν είναι haul έτσι κανονικό με παπούτσια και αυτό όπως έδειξα στο προηγούμενο βίντεο. Είναι κάτι αγορές που δεν ήταν στο πλάνο να τα πάρω ρε παιδί μου τα πράγματα. Ως προέκυψαν και είπα να σας τα δείξω. Why not? Ξεκινάμε με το πρώτο. Και είναι αυτό εδώ το βιβλίο. Μην το βλέπετε. Το οποίο λέγεται The Anxious Generation. Εντάξει, προφορά μου χάλια και πρέπει να μιλήσει στα αγγλικά. Εντάξει. Τελουλού, ναι. Αλλά κάπως τα καταφέρνω, ναι. Γιατί όχι. Γιατί όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων, το βιβλίο δεν είναι πολύ δύσκολο στην ανάγνωσή του. Το έχω διαβάσει. Έχει να κάνει... How the great requiring of childhood's causing epidemic of mental illness. Τέλος πάντων, καταλάβατε. Έχει να κάνει έτσι με τραυματικές εμπειρίες, για το Gen Z. Πολύ ωραίο. Είναι και το εξώφυλλο είναι κάπως cute. Το πήρα στο Βερολίνο που είχα πάει για μερικές μέρες. Και πολύ πολύ ωραίο. Αν σας ενδιαφέρουν θέματα ψυχολογίας, με θέμα τραούμας και τραυματικές εμπειρίες κτλ. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο βιβλιαράκι και το συνιστώ. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, τι έχω μετά. Το είναι κάτι εντελώς άσχετο που αγόρασα. Τα χρειαζόμουν. Όχι, γιατί έχω και 100 σκουφάκια. Μου άρεσαν επειδή μου φάνηκα κάπως cute. Ναι. Δεν μου πάνε. Επίσης, ναι. Εγώ, ας πούμε, πού να κυκλοφορήσω έτσι. Δηλαδή, έχετε δει κάποιες κοπέλες που φαίνονται πολύ cute, ρε παιδί μου, ξέρεις, λες, ξέρεις, στην ηλικία τους κάνει λίγο πιο. Εγώ γιατί. Γιατί είμαι έτσι. Δεν ξέρω ποιο ζώο μου θυμίζω. Έχω την αίσθηση ότι είμαι σαν κοάλα. Μοιάζω λίγο με κοάλα. Πολύ pick me ήταν αυτό. Τώρα γιατί να είναι pick me αν μοιάζω με κοάλα. Δεν... Η σύνδεση δεν. Τέλος πάντων, αυτά είναι κάπως cute, αλλά τα χρειαζόμουν. Όχι, τα πήρα παρόλα αυτά. Ναι. Τέλος πάντων. Δεν νομίζω να τα βάλω. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, που θα βγω έτσι. Πώς είμαι έτσι. Το επόμενο πραγματάκι που θα σας δείξω, πρέπει να σηκωθώ. Γιατί, θα σας πω. Είναι από τα πιο ωραία πράγματα που έχω αγοράσει το τελευταίο καιρό. Είναι έτσι πάρα πολύ cute. Θα σας δείξω μόνο ένα στοιχείο. Το βλέπετε αυτό εδώ το ραβδί. Κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει. Εδώ είναι τα κεριά μου. Και 1, 2, 3. Δηλαδή εγώ. Ποιος Harry Potter δηλαδή ρε παιδιά. Δηλαδή πείτε μου λίγο, υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από αυτό. Δηλαδή κάθεσαι στο κρεβάτι σου, ξέρω εγώ, αράζεις, τα μοιράζεις κάπου τα κεριά, μπορείς να τα βάλεις και στο χριστουγεννιάτικο δέντρο και... Δηλαδή έχω πάθει πλάκα, έχω πάθει αιμονή. Έχω πάθει αιμονή. Αιμονή. Το inner child μου δεν φαντάζεστε ρε παιδιά. Πάρτι εδώ μέσα. Θα σας το ξαναδείξω, θα σας το ξαναδείξω. Και κοιτάξτε. Πρώτο κάνω όλη μέρα.
Όλη μέρα! Αυτά είναι τα αγαπημένα του Δεκέμβρη, συνδυαστικά με το προηγούμενο βίντεο που ανέβασα, που είναι και αυτό ένα χόλαμα, θέλει να πάτε να το δείτε. Θα το αφήσω εδώ πάνω κάπου. Τώρα εγώ κάνω πλές και ξέρω πού θα το αφήσω. Πρέπει να το ψάξουμε, γιατί δεν έχω ξανά, δεν ξέρω, το editing μου δεν είναι πολύ, αλλά δεν πειράζει. Ναι, κάπου εδώ τέλος πάντων θα προσπαθήσω να το αφήσω σαν link. Υπάρχει μόνο ένα βίντεο, δηλαδή αν μπείτε στο κανάλι ένα θα δείτε. Κάνω λες και έχω 1000 βίντεο, τέλος πάντων. Αυτά. Ελπίζω να είστε καλά. Εγώ που τώρα πάω λίγο να κοιμηθώ. Γιατί έχει πάει και η ώρα 22 και 16. Θα μου πείτε κοπελιά, 10 η ώρα θα πας να κοιμηθείς. Ναι, θα πάω να κοιμηθώ. Θα σας πω, κάποια στιγμή θα σας πάρω σε ένα vlog. Επειδή ξυπνάω και σχετικά νωρίς. Και είμαι και κάπως κουρασμένη. Τι έγινε ρε παιδιά? Πέθανα. Γιατί... τι ήταν αυτό? Τέλος πάντων, αυτά. Σας χαιρετώ, να προσέχετε, να είστε πάντα καλά και εμείς θα τα ξαναπούμε. Γεια σας λουλουμπένια παιδάκια.